Πήρα ο Νίκος, πάμε για καφέ. Πάω ταξίδι μια εβδομάδα σου είπα. Και? Πρέπει να φτιάξω πρόγραμμα. Τι πρόγραμμα να φτιάξεις? Για να βρω που θα πάω, πιάνω κατά μεταξύ του στα κλασικά. Μην ταλαιπωρήσει γι' αυτό ρε παιδί μου, υπάρχει το Travel Map. Ποιο? Το Travel Map. Πάμε για καφέ και θα σου εξηγήσω τον δρόμο. Okay. Όταν κατεβάσεις την εφαρμογή, μπορείς να διαβάσεις πληροφορίες για το πώς να τη χρησιμοποιήσεις. Για να δημιουργήσεις το πλάνο σου, επιλέγεις New Plan, βάζεις τον προορισμό σου και τις ημερομηνίες του ταξιδιού σου και μετονομάζεις το πλάνο σου. Στη συνέχεια, προσθέτεις τους προτινόμενους χώρους που θέλεις να επισκεφτείς ή αναζητάς όποιους χώρους έχεις από πριν στο μυαλό σου. Ελέγχεις μια τελευταία φορά τους χώρους της λίστας σου και το Travel Map σου βγάζει έτοιμο το βέλτιστο πρόγραμμα των διακοπών σου, ανάλογα με τους χώρους που δήλωσες ότι θες να επισκεφτείς. Αφού δηλώσεις το πλάνο σου ως τρέχον πλάνο, μπορείς να το βρεις εύκολα πατώντας την αρχική σου σελίδα Current Plan. Από εκεί μπορείς να κάνεις check-in στο χώρο που βρίσκεσαι κάθε στιγμή. Για κάθε check-in κερδίζεις ένα πόντο. Όταν φτάσεις σε ένα συγκεκριμένο αριθμό πόντων, θα κερδίσεις ένα δώρο. Μπορείς να δεις το σύνολο των πόντων σου και λεπτομέρειες για τους πόντους που απέκτησες σε κάθε πλάνο. Μπορείς επίσης να δεις τα παλιά πλάνα σου και να θυμηθείς πού τελικά πήγες και πού όχι. Τέλος, αν θες οι προτάσεις που εμφανίζονται κατά τη δημιουργία του πλάνου σου να είναι πιο στοχευμένες, μπορείς να δημιουργήσεις προφάιλ με τα χόμπι και τα ενδιαφέροντά σου.